Πάμε σε μια έκτακτη είδηση, η οποία εντάξει, είχε προαναγγελθεί, αλλά είναι έκτακτη. Όχι, είδηση. Που μου έλεγε από Δευτέρα ναι, για τον Πίτσερ και τον Πίτσερ. Να τα τώρα. Θανάσης Γκαβός. Έλα, Θανάση. Μέσα στις επόμενες 2,5 ώρες, παιδιά, περιμένουμε την δήλωση παραίτησης του Μπόρις Τζόνσον από τον πρωθυπουργικό θόκο της Βρετανίας. Είναι μια πληροφορία που επιβεβαίωσε πριν από λίγη ώρα το BBC. Η χαριστική βολή φέρεται να ήταν η παραίτηση του Υπουργού Βόρειας Ιρλανδίας Μπράντον Λούις, εκ των στενότερων συμμάχων του πρωθυπουργού, αλλά και το γεγονός ότι ο Ναντίμ Ζαχάουι, ο οποίος μόλις την Τρίτη διορίστηκε Υπουργός Οικονομικών για να αντικαταστήσει τον παραιτηθέντα Ρίση Σούνακ, βγήκε δημοσίως και είπε ότι ο πρωθυπουργός πρέπει να φύγει μόλις 2 ημέρες μετά από τον διορισμό του. Τώρα τι γίνεται, αν παραιτηθεί, πώς προκύπτει ο νέος πρωθυπουργός? Θα αρχίσουν να κατατίθενται υποψηφιότητες, που περιμένουμε να είναι αρκετές από τους ενδιαφερόμενους στο Συντηρητικό Κόμμα. Ο Μπόρις Τζόνσον θα παραμείνει στην ουσία αυτό που στην Ελλάδα θα λέγαμε υπηρεσιακός πρωθυπουργός μέχρι το φθινόπωρο. Μέσα στο καλοκαίρι θα γίνει διαδικασία ανάδειξης του νέου ηγέτη του Συντηρητικού Κόμματος και νέου πρωθυπουργού, ο οποίος θα αναλάβει τα ενία της χώρας πριν από το συνέδριο του Συντηρητικού Κόμματος που είναι προγραμματισμένο για τον Οκτώβριο. Πολύ σημαντική εξέλιξη. Ευχαριστούμε πολύ.